1959, κάπου μακριά, γεννήθηκε ένα αστέρι. Μια κούκλα που θα αγαπούσε ολόκληρος ο κόσμος. Η Μπάρμπι. Ένα χρόνο μετά, η Μπάρμπι, με look της εποχής και ντυμένη κομψά, μας καλωσορίζει στο πρώτο της σπίτι. Η νεολαία τα βράδια διασκεδάζει. Και φυσικά η Μπάρμπι δεν θα μπορούσε να λείψει από τα πρώτα drive-in. Τα 70's, μουσική, χορός, θάλασσα και ηλιοθεραπεία. Φοράει το μαγιό της και ετοιμάζεται για τρελές βουτιές. Τη δεκαετία του 80, η Μπάρμπι διασκεδάζει στη φάρμα με την παρέα της. Το σπίτι της έχει γίνει πια μοντέρνο, γεμάτο στυλάτα έπιπλα και ζωντανά χρώματα. Η pop δεκαετία. Η Μπάρμπι βγαίνει στα μαγαζιά. Τραβάει πάνω της όλα τα βλέμματα με τα απίθανα ρούχα και τα μακριά μαλλιά της. Στη δεκαετία του 2000, η Μπάρμπι ζει σε έναν παραμυθένιο κόσμο. Ένα μαγικό κόσμο με κάστρα, πρίγκιπες, άμαξες και φανταχτερές τουαλέτες. 2008. Φώτα, κάμερα, πάμε. Η Μπάρμπι είναι η βασίλισσα του γκλάμουρ. Λαμπερές επιδείξεις μόδας, ξέφρενα πάρτι και δυνατή μουσική.